Καλώς όρισες, Ανδρέα Μαρίνου, στις Μουσικές Ιστορίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είσαι ένα μεγάλο ταλέντο που το βλέπουμε αρκετό καιρό. Αυτή είναι η δεύτερη φορά όμως που σε βλέπω έτσι τέτα-τέτ. Όμως σε παρακολουθώ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και πραγματικά θαυμάζω τη δεξιοτεχνία σου, τον τρόπο που καθημερινά ζεις τη μουσική και το πιάνο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο λόγος που σε κάλεσα κυρίως είναι επειδή ξέρω ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη λατρεία για την αγαπημένη μας την Αγγελίνα, η οποία ήταν καθηγήτριά σου. Ναι. Πες μας να δούμε. Ήταν καθηγήτρια μου στο Μουσικό Σχολείο Λεμεσού, όπου εκεί είχα τη χαρά να υπάρξω μαθητής της. Και όχι μόνο σαν μαθητής, και μετά το σχολείο ήμασταν μαζί σε συνεργασίες, συνόδευα τις χοροδίες της, πηγαίναμε ταξίδια, παίζαμε μουσική μαζί. Και την είχε σαν. Ήταν σαν τη μητέρα μου στη μουσική. Αυτό μου έτσι πει, την έχω. Ναι. Όντως, ήταν έναν υπέροχο. Ήταν υπέροχο πλάσμα, ήταν γεμάτο ενέργεια, γεμάτο φως. Είχε κάτι μάτια, ας πούμε, γεμάτο μουσική. Συνεννόμασταν με τα μάτια κυρίως, όχι με τα χέρια, ας πούμε, όπως ένας συνηθισμένος πιανίστας ακολουθεί τα χέρια του μαέστρου. Ήταν στην καρδιά μου, τόσο Εσύ βαθιά. τώρα βρίσκεσαι σε Θεσσαλονίκη, στο τρίτο έτος σπουδών. Ναι, είμαι στο Τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, όπου εκεί φοιτώ στην τάξη του Ρώσου καθηγητή Κορ Πέτριν και παρακολουθώ, ας πούμε, τώρα του χρόνου τελειώνω τις σπουδές μου. Είδα όμως ότι κάνεις σημαντικές συναυλίες, ήσουν πρόσφατα και στο Μέγαρο της Θεσσαλονίκης. Στο Μέγαρο Μουσικής, ναι, κάνω διάφορα έτσι, με το πιάνο. Και τα σχέδια σου πώς να συνεχίσεις, θα είσαι πιανίστας, θέλεις να ακολουθήσεις? Πιανίστας, θα συνεχίσω παράλληλα σύνθεση, σπουδές στη σύνθεση μετά, και το πιάνο δεν θα το αφήσω σίγουρα. Ωραία. Θέλω να. Μου είπες ότι θα μας παίξεις κάτι έτσι πιο ελληνικό, μια παραλλαγή που μιας κάνεις. και είναι για την Αγγελίνα η αφιέρωση και παίξαμε μαζί αρκετά ελληνική μουσική. Θα παίξω σήμερα μια διασκευή δική μου πάνω στο «Μην το ρωτάς τον ουρανό» του Μάνου Χατζηδάκη. Έναν υπέροχο τραγούδι. Μάλιστα. Του Μάνου Χατζηδάκη. Και μετά θα δούμε ένα μικρό βιντεάκι από ένα έργο που έγραψες για την Αγγελίνα, που είναι για φλάουτ. Ναι. Εντάξει, άτε, πάμε να απολαύσουμε. Ευχαριστώ.
Μπράβο σου, Αντρέα μου. Καταπληκτικός. Η ευαισθησία σου και τα αντιθέματα που έβαλες μέσα. Μπράβο σου, πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγωνία όμως να ακούσω για ένα μικρό απόσπασμα, γιατί είναι μεγάλο το έργο σου που έγραψες Ναι, για την ναι. Αγγελίνα. Πώς ονομάζεται? Ονομάζεται Το Τελευταίο Δάκρυ. Είναι ένα έργο για solo φλάουτο που το έχω γράψει, παρακολουθώντας εργαστήριο σύνθεσης με καθηγήτρια Αντιλίνα Τόνια στο πανεπιστήμιο μου. Το παίζει η Φανή Βαλταδόρου στην ηχογράφηση που θα ακούσετε. Ήταν η πρώτη παρουσίαση του έργου. Πού έγινε, στο Πανεπιστήμιο? Στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας έγινε. Ωραία, πάμε να το απολαύσουμε.